επόμενος ομιλητής προέρχεται από το χώρο της πολιτικής και έχει ξεχωρίσει για την πίστη του στη δράση και την αλλαγή. Ο Κωνσταντίνος Κυρανάκης είναι πτυχιούχος της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών με μεταπτυχιακές σπουδές στη στρατηγική επικοινωνία από το Αμερικάνικο Κολέγιο της Αθήνας. Στην αρχή της επαγγελματικής του πορείας, εργάστηκε ως ελεύθερος επαγγελματίας στον χώρο του digital marketing, της δημιουργίας ιστοσελίδων και εφαρμογών. Η πολιτική του διαδρομή ξεκίνησε δυναμικά, καθώς από το 2013 ως το 2017 εκλέχθηκε πρόεδρος της νεολαίας του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, εκπροσωπώντας τους νέους σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Παράλληλα, υπήρξε συνιδρυτής της πρωτοβουλίας Brain Gain για την επιστροφή των νέων στην Ελλάδα, ενισχύοντας έτσι την καταπολέμηση του brain drain. Η αναγνώριση της δουλειάς του σε ευρωπαϊκό επίπεδο δεν άργησε να έρθει, καθώς το 2017 επιλέχθηκε από το Forbes 30 Under 30 Europe ως ένας από τους 30 πιο επιδραστικούς νέους κάτω των 30 ετών στην Ευρώπη, στον τομέα Law and Policy. Από το 2019 εκπροσωπεί τους πολίτες στη Βουλή, ενώ από το 2023, ως Υφυπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, εργάζεται για ένα σύγχρονο κράτος που διευκολύνει την καθημερινότητα όλων μέσω της τεχνολογίας. Στο τέλος της συζήτησής μας, δώρα στον κύριο Κυρανάκη θα δώσει ο κύριος Μιχάλης Τρόντζος, υπεύθυνος μάρκετινγκ και επικοινωνίας Σουνέλ Αρένα, και ο κύριος Χρήστος Λιαράκος, εμπορικός διευθυντής της ΑΕΚ. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον κύριο Κυρανάκη. Θα ήθελα να καλέσω και την Πινελόπη Αντωνοπούλου να απευθύνουμε μαζί ερωτήσεις. Καλησπέρα. Κύριε Κυρανάκη, ξεκινώντας τη συζήτησή μας, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Όταν σκεφτόμαστε ισότιμη πρόσβαση, στο μυαλό των περισσότερων μας έρχονται οι υποδομές. Πιστεύουμε ότι αυτό είναι το κλειδί για να εξασφαλίσουμε την ισότιμη πρόσβαση για όλους. Ωστόσο, αναρωτιέμαι, αν είχαμε αυτές τις υποδομές, δηλαδή αν η εκπαίδευση, η εργασία ήταν πλήρως προσβάσιμες, αν η κοινωνία παρήχε επαρκείς υποστηρικτικούς μηχανισμούς και γενικότερα ήταν εφοδιασμένη με όλα τα απαραίτητα εργαλεία. Πιστεύετε ότι θα ήμασταν και πολιτικά πιο εκπαιδευμένοι? Δηλαδή, θα είχαμε τη διάθεση να οδηγηθούμε στη συμπερίληψη, την αποδοχή της διαφορετικότητας και της ανεκτικότητας? Ή μήπως το πρόβλημα δεν είναι οι υποδομές, αλλά προέρχεται από την αλλαγή κουλτούρας? Καταρχάς, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να πω ότι κάθε φορά που ακούω τον εξαιρετικό Αντώνη Τσαπατάκη, συγκινούμε, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τρομερή δύναμη φωνής και ψυχής, μας έχει κάνει περήφανος, έχει σηκώσει ψηλά τη γαλανόλευκη και χάρηκα πραγματικά που άκουσα από τον ίδιο τον Αντώνη να αναγνωρίζει ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει αρκετά βήματα, όχι, δεν είμαστε σε μια τέλεια κατάσταση, αλλά έχουν γίνει αρκετά βήματα για να βελτιωθούν οι υποδομές, για να έρθω στην ερώτησή σας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι καθόλου δεδομένο, ειδικά σε μια χώρα όπως η Ελλάδα με αργοκίνητες διαδικασίες του βαθέως δημοσίου. Για όποιον έχει ασκήσει διοίκηση σε μικρό ή μεγαλύτερο οργανισμό, καταλαβαίνει απόλυτα τι εννοώ. Με την έννοια ότι για να μπορέσεις να κάνεις γήπεδα όπως είμαστε σήμερα, κτίρια, σχολεία, μέσα μαζικής μεταφοράς, να κάνεις όλες τις υποδομές μιας χώρας ολοκληρωτικά προσβάσιμες σε ανθρώπους με κινητικές αναπηρίες, αλλά όχι μόνο κινητικές αναπηρίες, είναι ένας αγώνας διαρκής. Διότι και οι ίδιες υποδομές αλλάζουν, απαξιώνονται αν δεν τις φροντίσεις, ανακαινίζονται, γκρεμίζονται, ξαναχτίζονται. Άρα λοιπόν σε κάθε κύκλο αυτής της προσπάθειας θα πρέπει, και νομίζω το κάνουμε σε μεγάλο βαθμό καθένας από το ρόλο του, θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη τα δεδομένα που αφορούν ολόκληρη την κοινωνία και προφανώς και το αναπηρικό κίνημα. Εμείς αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, το οποίο ασχολείται όχι μόνο με ψηφιακά ζητήματα, αλλά ασχολείται και με κτηριακά παραδόξως, λόγω της αρμοδιότητας του κτηματολογίου, είναι να γίνει μια πλήρης και ακριβής καταγραφή των δημοσίων κτηρίων, 30.000 δημοσίων κτηρίων, τα οποία θα πρέπει να έχουν υποχρεωτικά πλέον, μπαίνουν στη διαδικασία να δηλώσουν την προσβασιμότητα και το επίπεδο προσβασιμότητας της υποδομής τους. Άρα λοιπόν να ξέρει ο κάθε συμπολίτης μας ότι πηγαίνοντας για να εξυπηρετηθεί σε μια υπηρεσία, να ξέρει τι θα αντιμετωπίσει. Για παράδειγμα, περάσαμε πέρσι ένα νόμο, ή πρόπερσι το 2023, ένα νόμο
στην Βουλή, ο οποίος υποχρεώνει τα δικαστήρια να έχουν ανήκουστο, πριν δεν υπήρχε αυτό νομοθετικά σαν υποχρέωση, τα δικαστήρια πλέον έχουν νομοθετικά την υποχρέωση να είναι προσβάσιμα σε όλη την Ελλάδα για όλους τους πολίτες, ειδικά τους πολίτες με κινητικές αναπηρίες. Και κάτι το οποίο μάλιστα δεν έτυχε και καθολικής αποδοχής, αλλά δεν είναι θέμα σημερινής συζήτησης. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι έχει να κάνει με την ψηφιακή πρόσβαση. Διότι υπάρχουν και αναπηρίες οι οποίες έχουν να κάνουν με την ακοή, έχουν να κάνουν με την όραση, έχουν να κάνουν με μια σειρά από δυσκολίες οι οποίες αφορούν την επαφή μας με την οθόνη, είτε την οθόνη υπολογιστή, την οθόνη κινητού. Έτσι λοιπόν νομοθετήσαμε και είναι υποχρεωτικό πλέον όλες οι ιστοσελίδες της ελληνικής κυβέρνησης, τα Υπουργεία εννοώ, κάθε φορέας ο οποίος αφορά την καθημερινότητά μας, αφορά την εξυπηρέτηση ενός πολίτη για να μπορέσει να πάρει τα επιδόματά του, να πάρει τη στήριξη που χρειάζεται, να κάνει την αίτησή του, να εξεταστεί. Όλα αυτά θα πρέπει να ανταποκρίνονται στα διεθνή πρότυπα προσβασιμότητας. Έτσι λοιπόν αυτή είναι μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει εδώ και κάποια χρόνια και συνεχώς εκτελήσεται και θα ήθελα να έχουμε και αρκετό feedback από τους παρευρισκομένους, αλλά και όχι μόνο όσους μας βλέπουν και από το ίντερνετ, για δυσκολίες που έχουμε αντιμετωπίσει στα ψηφιακά εργαλεία τα οποία προσφέρουμε. Και τρίτον, και πιο βασικό κατά τη γνώμη μου απ' όλα, γιατί είναι η βάση, φτιάχνουμε το μητρό με τα άτομα με αναπηρία, το οποίο θα επιτρέψει, καταρχάς, να βεβαιώνεσαι μία φορά στη ζωή σου. Αντί να πηγαίνεις κάθε χρόνο σε αυτή την δύσκολη διαδικασία και κατά τη γνώμη μου και αρκετά απάνθρωπη διαδικασία, να πρέπει να πηγαίνεις στα ΚΕΠΑ κάθε χρόνο για να πιστοποιεί ένας δημόσιος υπάλληλος αν όντως έχεις μια αναπηρία ή όχι. Αυτό είναι κάτι το οποίο, κατά τη γνώμη μου, ντροπιάζει τη χώρα μας και γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και από εμάς και από το Υπουργείο Εργασίας να υπάρχει ένα ενιαίο ψηφιακό μητρό στο οποίο θα βεβαιώνεσαι μία φορά, τη φορά που μπορούν να ασκηθούν όλοι οι έλεγχοι και από εκεί και πέρα όλες οι υπόλοιπες κρατικές υπηρεσίες να γνωρίζουν αυτό που πρέπει να γνωρίζουν και να σε εξυπηρετήσουν σωστά και ανθρώπινα. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Διότι έχει να κάνει όχι μόνο με την οικονομική στήριξη, αλλά και τα προνόμια που πρέπει να έχεις με βάση την αναπηρία σου, τα προνόμια τα οποία έχει νομοθετήσει η πολιτεία να έχει. Και καμιά φορά βάζουμε τους ανθρώπους αυτούς στη διαδικασία να πρέπει να πάνε να αποδείξουν ξανά το αυτονόητο. Και αυτό είναι τροπιαστικό και επιτέλους αλλάζει. Άρα λοιπόν αυτά τα τρία πράγματα νομίζω είναι οι πυλώνες της πολιτικής μας και είμαι ανοιχτός να το συζητήσουμε αν θέλετε. Να πάμε και λίγο στην εκπαίδευση. Στο εξωτερικό έχουμε δει ότι υπάρχουν πλατφόρμες για άτομα που έχουν κάποιες μαθησιακές δυσκολίες. Δεν αναφέρουμε μόνο σε υποδομές, να υπάρχουν ράμπες. Στην Ελλάδα είναι αλήθεια ότι δεν έχουμε. Σε έναν βαθμό προσπαθούμε να πραγματοποιήσουμε. Ποια είναι τα πιο άμεσα βήματα που μπορούν να γίνουν για να αλλάξει αυτή η πραγματικότητα, ώστε να συμπεριλάβουμε άτομα με μαθησιακές δυσκολίες? Καταρχάς, να σας πω μια είδηση χθεσινή, για την οποία είμαι πραγματικά πολύ περήφανος. Χθες, στη συνεργασία με τη Microsoft Ελλάδος, ξεκινήσαμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα σε έναν νηπιαγωγείο στη Λάρισα, το οποίο αφορά μικρά παιδάκια με αναπηρίες. Και βάλαμε την τεχνητή νοημοσύνη ουσιαστικά να επιτελέσει έναν διαδραστικό ρόλο, ώστε να μπορούν παιδάκια νηπιαγωγείου με αυτισμό να έχουν καλύτερα εργαλεία εκμάθησης και απομνημόνευσης και εκπαίδευσης από ότι τα παραδοσιακά, ας πούμε, τα συνηθισμένα. Άρα, εμείς τι προσπαθούμε να κάνουμε? Προφανώς δεν μπορώ να μιλήσω για το Υπουργείο Παιδείας συνολικά για την πολιτική του, γιατί θα ήταν αντιδιοντολογικό και λάθος. Μπορώ όμως να σας πω ότι τα ψηφιακά εργαλεία και ειδικά το AI, η τεχνητή νοημοσύνη, μπορούν να φτιάξουν προσωποποιημένα προγράμματα εκπαίδευσης, το οποίο ειδικά σε μαθητές και μικρότερα παιδιά με οποιοδήποτε τύπο αναπηρία μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν αναμένουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Οι δασκάλες στο συγκεκριμένο νηπιαγωγείο Λάρισσας είναι τουλάχιστον τα πρώτα δείγματα ενθουσιασμένες και πιστεύουμε
ότι σε συνεργασία και με άλλα σχολεία και άλλους φορείς, ενδεχομένως και πανεπιστήμια, θα μπορέσουμε αυτές τις νέες ευκαιρίες που ανοίγονται με το AI να τις δούμε στην πράξη τους επόμενους μήνες και χρόνια. Φυσικά, για τα υπόλοιπα του Υπουργείου Παιδείας δεν είμαι σε θέση να σας τα πω εγώ. Ζητώ συγγνώμη. Αναλόγως στο πρόγραμμα. Ξέρετε, καμιά φορά υπάρχουν πράγματα ακριβώς επειδή αφορούν την εκμάθηση και αφορούν την διαμόρφωση ενός συνολικού μαθησιακού μοντέλου. Υπάρχουν πράγματα τα οποία πρέπει να τα δεις πιλωτικά πώς δουλεύουν. Γιατί μπορεί να έχεις όλη την καλή διάθεση να χρησιμοποιήσεις την τεχνολογία υπέρ μιας τέτοιας λύσης, αλλά να μην είναι κατάλληλη. Αυτό θα μας το πούν οι ίδιοι μαθητές, θα μας το πούν τα ίδια τα παιδιά και θα μας το πούν και οι δάσκαλοι, οι οποίοι έχουν την εξειδίκευση και τη γνώση και την ευθύνη φυσικά για ένα τέτοιο πρόγραμμα. Καθώς, όπως γνωρίζουμε, όλη η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί ραγδαία και έχει αλλάξει τον τρόπο που ζούμε, που σπουδάζουμε, που εργαζόμαστε. Ως Υφυπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, με τα λεγόμενά σας κατάλαβα πως η τεχνολογία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως εργαλείο συμπερίληψης. Περνώντας λίγο στον τομέα της εργασίας, της τηλεργασίας, της έννοιας των προγραμμάτων κατάρτισης ψηφιακών δεξιοτήτων, πώς θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε την τεχνολογία για να γίνει η εργασία πιο προσβάσιμη? Το περιγράψατε ήδη, νομίζω, με την ερώτησή σας. Υπάρχουν και κάποια σχέδια για προγράμματα κατάρτισης ή επιδοτήσεις που να δίνουν περισσότερες δυνατότητες σε αυτά τα άτομα να εξοπλιστούν με τις απαραίτητες δεξιότητες? Κοιτάξτε, το βασικό που χρειαζόταν ήταν η νομοθέτηση αυτής της δυνατότητας. Δηλαδή, να μπορεί ένας άνθρωπος με κινητικές αναπηρίες κυρίως, εφόσον το επιθυμεί, γιατί μπορεί κάποιος να μην το επιθυμεί, να θέλει να μεταβαίνει στη δουλειά του καθημερινά, αλλά εφόσον το επιθυμεί, να τηλεργάζεται από το σπίτι του. Αυτό νομοθετικά ισχύει και εφαρμόζεται σε δημόσιους φορείς. Εμείς έχουμε στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και έχουμε στους φορείς που εποπτεύουμε, τους δημόσιους φορείς, αρκετούς ανθρώπους με κινητικές δυσκολίες και αναπηρίες. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα γίνει, γίνεται ήδη, και νομίζω ότι τα ψηφιακά εργαλεία βοηθούν οποιονδήποτε εργαζόμενο, είτε τηλεργάζεται είτε εργάζεται διαζώσεις, να έχει πραγματικά ισότιμες ευκαιρίες στην αποδοτικότητά του. Με την έννοια ότι τα πληροφοριακά συστήματα σου επιτρέπουν μέσα από μία οθόνη να κάνεις μία δουλειά χωρίς να χρειάζεται να πηγαίνεις σε ένα οποιοδήποτε κτίριο, και επίσης μπορείς να βρίσκεις σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας ή οποιοδήποτε σημείο του κόσμου, ενδεχομένως στο ιδιωτικό τομέα, όχι τόσο πολύ στο δημόσιο. Άρα η τεχνολογία ήδη τα απαντά αυτά. Το θέμα είναι να τα βλέπουμε στην πράξη για να μπορεί αυτό το οποίο ονομάζουμε, και πολλές φορές το ακούτε θεωρητικά από πολιτικούς, περί ισότιμης πρόσβασης και προσβασιμότητας, να το βλέπουμε στην πράξη πώς λειτουργεί. Και αν δεν έχεις διοικήσει και δεν το έχεις εφαρμόσει στην πράξη, δεν έχεις συνεργαστεί με ανθρώπους οι οποίοι έχουν κινητικές αναπηρίες ή άλλες αναπηρίες, τότε δεν το καταλαβαίνεις. Εγώ, επειδή έχω την τιμή και ως βουλευτής παλαιότερα και τώρα ως υφυπουργός να έχω συνεργάτες δικούς μου με αναπηρίες, μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι αυτό το πράγμα είναι απολύτως εφικτό και εξαρτάται από τη διάθεση και το χαρακτήρα και του καθενός και φυσικά τη χημεία που έχει η ομάδα. Τίποτε άλλο δεν μπορεί να σε αποκλείσει από το να έχεις ισότιμες ευκαιρίες. Ωραία. Αν μπορούσατε αύριο το πρωί να αλλάξετε ένα πράγμα, ώστε να έχουμε ισότιμη πρόσβαση, ποιο θα ήταν αυτό? Βλέπω κάποια βίντεο το τελευταίο διάστημα σε διάφορες τεχνολογικές σελίδες, τα οποία με τις καινούργιες μεθόδους δίνουν τη δυνατότητα σε ανθρώπους με κινητικές αναπηρίες να σηκωθούν όρθιοι, να κάνουν πράγματα τα οποία δεν μπορούσαν να τα κάνουν στο παρελθόν, και όλα αυτά είναι σε πειραματικό στάδιο. Υπάρχουν δηλαδή κάποια ρομποτικά μηχανήματα, υπάρχουν κάποια στηρίγματα, υπάρχουν εξελιγμένες μέθοδοι οι οποίες χρησιμοποιούν και την τεχνητή νοημοσύνη και πραγματικά βοηθούν αυτούς τους ανθρώπους να έχουν ισότιμη πρόσβαση, όπως είπε και ο Αντώνης, όχι μόνο μέσα στις πόλεις, αλλά και στο σπίτι τους. Αν είχα ένα μαγικό ραβδί, θα ήθελα
αυτή η φανταστική τεχνολογία, η πολλά υποσχόμενη τεχνολογία, με αυτά τα συστήματα, να εξελιχθεί μέχρι αύριο το πρωί, όπως με ρωτήσατε. Ξέρουμε ότι θα πάρει χρόνο. Ξέρουμε ότι υπάρχουν αρκετά χρήματα που επενδύονται σε αυτά τα εργαλεία, σε αυτούς τους μηχανισμούς. Αυτό που ξέρουμε με σιγουριά είναι ότι όταν θα φτάσουμε να βγουν στο εμπόριο, να βγουν στην παραγωγή αυτά τα μηχανήματα, αυτοί οι μηχανισμοί, θα είναι επίσης πάρα πολύ ακριβά. Άρα, θα πρέπει με ειλικρίνεια και διαφάνεια το ελληνικό κράτος, όποιος είναι στην κυβέρνηση ανεξάρτητος κόμματος, να δει πολύ σοβαρά την δίκαιη χρηματοδότηση αυτών των υποστηρικτικών μηχανισμών. Διότι όσο προχωρά η τεχνολογία θα βλέπουμε σε εισαγωγικά θαύματα, και όχι μόνο για τις κοινωνικές αναπηρίες, θα βλέπουμε, ας πούμε, υπάρχει σε πειραματικό στάδιο, αν δεν κάνω λάθος, με την Neuralink, υπάρχει δυνατότητα άνθρωποι οι οποίοι δεν βλέπουν, είναι τυφλοί, να μπορούν να έχουν ερεθίσματα τα οποία δεν είχαν για να μπορούν να αντιλαμβάνονται το χώρο. Το ίδιο συμβαίνει και με παθήσεις στην ακοή, αναπηρίες στην ακοή. Επίσης, είναι πολύ σημαντική η προσπάθεια η οποία συμβαίνει σε τεχνολογικό επίπεδο για την αυτόματη μετάφραση. Βλέπουμε πολλές φορές τα εργαλεία AI να μεταφράζουν σε γλώσσες, ας πούμε, ελληνικά, αγγλικά. Αλλά δεν έχουμε δώσει αρκετό βάρος στις μεταφράσεις από την νοηματική, για παράδειγμα. Πάρα πολλοί από εμάς που θα θέλαμε να μάθουμε νοηματική, εγώ προσπάθησα ένα διάστημα για να μπορέσω να εκπέμψω και ένα πολιτικό μήνυμα που ήθελα εκείνη την εποχή. Είναι κατά αρκετά δύσκολο. Θα ήθελα όμως να υπάρχει αύριο το πρωί ένα τεχνολογικό εργαλείο το οποίο θα μου επιτρέπει ένας συμπολίτης μου ο οποίος μου μιλάει στη νοηματική να τον καταλαβαίνω αυτόματα. Γιατί αυτό είναι πραγματική ισότητα και είναι πραγματική προσβασιμότητα. Υπάρχουν γάντια αυτή τη στιγμή τα οποία τα φορούν κάποιοι στη Silicon Valley και βλέπουμε ότι μπορούν να αποτελέσουν μεταφραστικό εργαλείο μεταξύ πολιτών που μιλούν στη νοηματική και πολιτών που δεν μιλούν τη νοηματική. Έτσι, άρα όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν χρειάζονται χρήματα στην έρευνα, χρήματα διεθνώς από ιδιωτικούς πόρους υπάρχουν. Αυτό το οποίο θα χρειαστεί είναι από δημόσιους πόρους να μπορέσουν να δοθούν αυτά τα εργαλεία στους ανθρώπους μας με αναπηρίες, τα οποία τα έχουν πραγματικά ανάγκη και νομίζω θα βοηθήσει όλους μας να εμπεδώσουμε αυτό που ονομάζεται ισότιμη πρόσβαση. Είμαστε πάρα πολύ μακριά από αυτό το σημείο. Κάποιες τεχνολογίες είναι πιο όριμες, κάποιες δεν είναι. Αυτό που σας λέω είναι απόλυτα προσβάσιμο, δηλαδή ο καθένας από εμάς μπορεί να το γκουγκλάρει ή να το βάλει στο ChatGPT, όπου προτιμάει ο καθένας, και να δει τέτοια παραδείγματα. Υπάρχουν ερευνητικά κέντρα στην Ελλάδα, όπως το ΕΚΕΤΑ στη Θεσσαλονίκη, που κάνουν φανταστική δουλειά στα ρομποτικά συστήματα. Και ξέρω ότι σε πειραματικό επίπεδο κάποια πράγματα προσπαθούν. Όλα είναι θέμα χρόνου, μεθόδου, χρημάτων. Όσο περισσότερο focus υπάρχει, όσο περισσότερη συγκέντρωση υπάρχει σε αυτά τα τρία, τόσο πιο γρήγορος θα είναι και ο χρόνος για να απαντήσω την ερώτησή σας. Στο σημείο αυτό, σας ευχαριστούμε πολύ για την ομιλία. Δεν ξέρω αν θέλετε να κλείσετε με ένα σύντομο μήνυμα προς το κοινό μας. Ναι, θα ήθελα να κλείσω με ένα μήνυμα, να πω στα παιδιά σου φοιτητές ΑΣΟΕ, που ΑΣΟΕ είμαστε σήμερα, έτσι, σωστά, του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχουν αλλάξει τα πράγματα από τη δική μας εποχή, χάρη. Να πω στα παιδιά ότι κι εγώ πριν λίγα χρόνια ήμουνα στη δική σας θέση και ξέρω πολύ καλά πώς είναι όταν βλέπεις απέναντί σου ένα πολιτικό ο οποίος εκπροσωπεί, ας πούμε, ένα κόμμα και ένα πολιτικό σύστημα, το οποίο ειδικά αυτή την περίοδο έχει πάρα πολύ μεγάλη τοξικότητα. Και υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία λέγονται και ισχύουν και υπάρχουν πολλά πράγματα που λέγονται και δεν ισχύουν. Εγώ το μόνο μήνυμα που θέλω να στείλω στα παιδιά τα οποία μας βλέπουν είναι προφανώς ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει όση κριτική και όσο σκληρή κριτική θέλει. Αυτό το οποίο ζητώ είναι αυτά τα οποία διαβάζουμε στο διαδίκτυο, να τσεκάρουμε αν ισχύουν ή όχι. Υπάρχουν τα εργαλεία να δεις αν κάτι το οποίο σου λέει οποιοσδήποτε στο λέει, είτε στο λέει ένας πολιτικός, είτε ένα μέσο ενημέρωσης,
είτε στο λέει ένας φίλος σου, να δεις αν ισχύει, αν είναι αλήθεια. Να δεις αν είναι πραγματικότητα. Και από εκεί πέρα ο καθένας βγάζει ψύχραιμα τα συμπεράσματά του ή όχι και τόσο ψύχραιμα, ο καθένας κρίνει πώς θέλει να σκέφτεται και να δρά. Όμως, επειδή κάποιοι από εσάς, στατιστικά μιλώντας, μπορεί να ασχοληθούν τελικά με τα κοινά, μπορεί να θέλουν στη ζωή τους να εκπροσωπήσουν και αυτοί πολίτες, να βγουν στον δρόμο και να ζητήσουν την εμπιστοσύνη και τη στήριξη κάποιων ανθρώπων για να τους εκπροσωπήσουμε στη Βουλή. Και για όποιον από εσάς το θέλει, σας το εύχομαι ολόψυχα. Εγώ, όταν ήμουν στη δική σας ηλικία, θεωρούσα πάρα πολύ δύσκολο για έναν νέο άνθρωπο να μπορέσει να σπάσει τα συστήματα των πολιτικών κομμάτων και να κάνει σε νεαρή ηλικία ένα βήμα για να μπορέσει να εκλεγεί. Μου έδωσε δύναμη ο κόσμος της περιφέρειάς μου, της εκλογικής, για να το καταφέρω και τον ευχαριστώ. Όποιος όμως το καταφέρει, να ξέρει ότι αυτή η διαδρομή δεν είναι εύκολη. Είναι μια διαδρομή στην οποία, επειδή είμαστε σε γήπεδο, θα το πω στους φίλους μου από την ΑΕΚ, μιας και είμαι και εξής, είναι σαν να παίζεις μονίμως εκτός έδρας και να έχεις όλο το γήπεδο της αντίπαλης ομάδας να σε βρίζει συνεχώς. Και εσύ πρέπει να κρατάς πάντα την ψυχραιμία σου και να έχεις μια διάβια μυαλού, να καταλαβαίνεις τι από αυτά είναι αλήθεια και πρέπει να το διορθώσεις. Πρέπει να το πεις το πρόβλημα, να το κατανοήσεις, να το διορθώσεις. Και τι από αυτά είναι θόρυβος, ο οποίος τελικά δεν βοηθά στην επίλυση των πραγματικών προβλημάτων που έχει ανάγκη η κοινωνία. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, γιατί σήμερα συζητήσαμε ένα πρόβλημα υπαρκτό, ορατό, πραγματικό, στο οποίο προσπαθούμε ο καθένας από το ρόλο μας να δώσουμε επίσης πραγματικές λύσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα πριν φύγετε δύο πράγματα. Πρώτα να μας κάνει μια ερώτηση η κυρία Ελένα Γαλανάκη. Εντάξει, είμαι η Ελένα Γαλανάκη. Ναι. Το όνομα. Ήθελα να σας ρωτήσω, είμαι αντιπρίτανη στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και είπατε κάτι που μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Είπατε ότι στα δικαστήρια θέλετε να κάνετε παρεμβάσεις με ψηφιακά κτλ. Και επειδή είμαι σε διοίκηση αυτή τη στιγμή και με απασχολεί και έχω αντίδραση, τι ήταν αυτές, αν επιτρέπετε να πείτε, οι αντιδράσεις και πώς το Υπουργείο, τέλος πάντων, κάνατε την προσπάθεια και το βοηθήσατε. Ήταν ενδιαφέρον. Ευχαριστώ. Είπα ότι στον νόμο που ψηφίσαμε το 2023 δεν είχαμε καθολική αποδοχή. Αυτό, για όποιον γνωρίζει την κοινοβουλευτική διαδικασία, σημαίνει πολύ απλά ότι αρκετά κόμματα δεν ψήφισαν αυτή τη ρύθμιση, το οποίο το θεωρώ παράλογο. Αλλά επειδή δεν είναι το ύφος της σημερινής συζήτησης το να αντιπαρατεθούμε πολιτικά ή να αφήσω αιχμές, αυτό που έχει σημασία είναι ότι ψηφίστηκε ο νόμος. Και ο νόμος αυτός έχει ξεκινήσει να εφαρμόζεται. Άρα λοιπόν είναι υποχρέωσή μας και είναι δικαίωμά σας να το απαιτείτε καθημερινά για όσους δεν το εφαρμόζουν, κάθε δικαστική αίθουσα, κάθε δικαστικό μέγαρο, κάθε δικαστικό κτίριο να έχει υποδομές προσβασιμότητας. Έτσι, αυτό είναι μια υποχρέωση η οποία θα ισχύσει ανεξαρτήτως κυβέρνησης. Είναι μια κατάκτηση η οποία πρέπει να συνεχιστεί και στις υπόλοιπες υποδομές. Στο σημείο αυτό θέλω να καλέσω στο παρκέτο τον κύριο Χρήστο Λιαράκο και τον κύριο Τρόντζο για να σας δώσουν το δώρο σας. Ευχαριστώ πολύ.